Και τα βγάζουμε. Είναι πολύ λαχταριστά, δεν το συζητώ. Πάω μπροστά σας. Δείτε πόσο αφράτα είναι. Καταπληκτικό. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και επισκέπτες του καναλιού. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, with Πελοπίδα και το κοτέτσι του, τη Λίζα και τον οπερατέρ και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τα πιο νόστιμα, τα πιο αφράτα, τα πιο μυρωδάτα τυροκούλουρα που θα γίνουν ανάρπαστα στο σπίτι. Ιδανικό σνακ για το πρωινό, για το απογευματινό τσάι και καφέ και φυσικά ένα πολύ ωραίο σνακ κολατσό για τα παιδιά μας. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή τυροκούλουρα θα χρειαστούμε 350 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, 250 γραμμάρια φέτα, 100 γραμμάρια σπορέλαιο, 2 αυγά και ένα κεσεδάκι γιαούρτι. Επίσης θα χρειαστούμε σουσάμι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και επειδή η διαδικασία θα είναι πάρα πολύ σύντομη, βάζουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς. Μέσα στο μπολ ανάμιξης σπάμε 2 αυγά. Ανακατεύουμε λίγο με τον αυγοδάρτη. Προσθέτουμε το γιαούρτι. Ανακατεύουμε για να ομογενοποιηθούν. Προσθέτουμε το ηλιέλαιο. Ανακατεύω. Έχουμε θρηματίσει τη φέτα, προσθέτουμε και τη φέτα μέσα. Προαιρετικά, αν σας αρέσει μαύρο πιπέρι, θα το προσθέσετε φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι. Αν δεν σας αρέσει, μην το βάζετε. Ανακατεύω. Και σε αυτό το μείγμα θα αρχίζουμε να προσθέτουμε σιγά σιγά το αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Αρχίζω και προσθέτω σιγά σιγά το αλεύρι. Προς το παρόν συνεχίζω να ανακατεύω με αυγοδάρτη. Αν βλέπετε ότι έχουν μείνει μεγάλα κομμάτια φέτας, τις πάτε με αυτόν τον τρόπο. Μια χαρά σπάνε, είναι μαλακό το τυρί. Λοιπόν, και δεν θα το χρειαστώ άλλο το αυγοδάρτη. Θα συνεχίσω με σπάτουλα.
και αργότερα θα το ζυμώσω με τα χέρια για να καταλάβω τη σύσταση καλύτερα. Από εδώ και πέρα προσθέτουμε το αλεύρι προσεκτικά. Λογικά πρέπει να πάρει όλο, αλλά ποτέ δεν ξέρεις πώς θα συμπεριφερθεί το κάθε αλεύρι. Οπότε θα το προσθέτετε σταδιακά το αλεύρι. Βλέπετε πως αλλάζει γρήγορα η σύστασή του. Θα το ζυμώνω τώρα με το χέρι και ξέρουμε για να βγουν αφράτα δεν πρέπει να ζυμώνουμε πολλή ώρα και δεν πρέπει να σφίγγουμε πολύ το ζυμάρι. Μόλις αρχίζει να ξεκολλάει από τα χέρια, είναι έτοιμο. Νάτε, βλέπετε. Θα πάρει λίγο ακόμη. Και νομίζω είναι αρκετό. Έχω προσθέσει λιγάκι μέσα στο μπολ για να βάλω το ζυμάρι πάνω στην επιφάνεια που θα το δουλέψω. Θα πασπαλίσω και από πάνω. Ακόμα λιγάκι θέλει, βλέπετε. Ποτέ δεν ξέρεις. Οπότε να έχετε δίπλα το αλεύρι. Βλέπετε πως δουλεύω εγώ, απαλά. Πολύ ωραίο το ζυμάρι. Δεν το σφίγγω, βλέπετε. Απλά τον ανακατεύω. Λοιπόν, θα μαζέψω τώρα όλο αυτό το αλεύρι που είναι πάνω στο ξύλο και είναι εντάξει. Το ζυμάρι πρέπει να είναι μαλακό και να κολλάει ελαφρώς στο χέρι. Έτσι, δείτε πόσο έχει γίνει το ζυμάρι. Βλέπετε πόσο μαλακό είναι. Λοιπόν, οπότε, όπως είναι, το αφήνω πάνω στο τραπέζι για 10 λεπτά. Το σκεπάζω και το αφήνω. Έχουν περάσει 10 λεπτά, έχει ξεκουραστεί το ζυμαράκι μας, το ξεσκεπάζω. Θα βάλω λίγο αλεύρι ακόμα, για να μην με δυσκολεύει να δουλέψω. Και παίρνω κομμάτια, περίπου όσο είναι ένα μεγάλο καρύδι και κάνω μπαστούνάκια. Τόσο απλά. Και όπως είναι, το βάζω μέσα στο σουσάμι. Το γυρίζω
το βάζω στη λαμαρίνα και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο. Βλέπετε πως είναι το ζυμάρι, είναι πάρα πολύ μαλακό, ωστόσο δεν κολλάει, βλέπετε, στα χέρια. Μην το κάνετε πιο σφιχτό. Μπορείτε να το κάνετε και μικρότερο, εννοώ το βάρος. Και όπως είναι το βάζουμε στο σουσάμι. Μπορείτε να πάρετε και ένα κουτάλι απλό για να έχετε ίδιο μέγεθος. Γυρνάμε τα μπαστούνάκια μας μέσα στο σουσάμι και τα τοποθετούμε πάνω στη λαμαρίνα με αντικολλητικό χαρτί. Μπορούμε να κάνουμε και έτσι με τα χέρια να κολλήσει το σουσάμι πάνω. Και συνεχίζουμε. Με το ίδιο τρόπο θα κάνουμε και τα στρογγυλά. Μπαστούνάκι. Λιγάκι πιο λεπτό για να μπορέσουμε να το γυρίσουμε με αυτό το τρόπο. Και το βάζουμε και αυτό μέσα στο σουσάμι. Παρόλα που το ζυμάρι μας είναι τόσο μαλακό, δεν κολλάει όμως στα χέρια. Βλέπετε ότι δεν με δυσκολεύει να το δουλέψω στο χέρι, έτσι. Και βάζω μέσα στο σουσάμι. Ορίστε. Και συνεχίζω. Με το ίδιο τρόπο γυρνάμε τα κουλουράκια μας μέσα στο σουσάμι και τοποθετούμε πάνω στη λαμαρίνα. Αν θέλουμε λιγάκι το τραβάμε, προσεκτικά, έτσι. Κολλάει πάρα πολύ καλά το σουσάμι πάνω στα κουλούρια μας και συνεχίζω. Λοιπόν, τα έχω πλάσει όλα και μπαίνουν στο φούρνο, στο προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για 20-25 λεπτά. Πέρασε η ώρα, κοντά 30 λεπτά και τα βγάζουμε. Δείτε πώς φουσκώσανε. Κάπου στη μέση του χρόνου, ενώ είχα βάλει 25 λεπτά, στα 12 λεπτά είχα βάλει και αέρα. Αν θα βάλετε αέρα με τους 180 βαθμούς, θα έχετε το νου σας, να το κοιτάτε, να μην καούν. Έχουν ψηθεί, βλέπετε πως είναι από πάνω, είναι μαλακά ακόμα, αλλά όσο θα περνάει η ώρα θα σκληραίνουν λίγο, ωστόσο έχουν κάνει κρούστα, έχουν ψηθεί καλά, βλέπετε. Λοιπόν, και θα αφήσουμε τώρα να κρυώσουν. Θα τα μεταφέρουμε πάνω στη σχάρα.
Ωραία είναι με σουσάμι, αλλά γίνεται του σουσαμιού. Λοιπόν, βλέπετε ότι εγώ κάθε φορά ό,τι ψήνω, μετά το βάζω πάνω στη σχάρα για να κρυώνει και από κάτω, να μην δημιουργεί ατμούς, για να μείνουν τα αρτοποίηματα, οτιδήποτε που πρέπει να είναι λίγο τραγανό, για να μην τραγανό, για να μην δημιουργηθεί ατμός και να μαλακώσουν από κάτω. Του σουσαμιού απέναντι γίνεται. Όψ. Πάντως είναι τόσο λαχταριστά, δεν περιγράφεται. Βλέπετε ότι σας έλεγα ότι όσο περνάει η ώρα, γίνονται λιγάκι λίγο σφίγγουν, που είναι φυσιολογικό. Και τώρα θα το βάλουμε πάνω σε σανίδα. Βγήκανε 36 κομμάτια, νομίζω είναι αρκετά για αλεύρι 350 γραμμάρια και 250 γραμμάρια φέτα. Και φυσικά θα σπάσω ένα τώρα να το δούμε πώς είναι μέσα, πάντως είναι πολύ λαχταριστά, δεν το συζητώ. Στο φακό φαίνονται λίγο άσπρα, δεν είναι, έχουν πολύ ωραίο χρυσαφί χρώμα και πάμε να δούμε πόσο είναι μέσα. Πάω μπροστά σας. Δείτε πόσο αφράτα είναι. Βλέπετε. Τι αεροπλάνο. Καταπληκτικό. Είναι, τι να σας πω, βλέπετε ότι δεν, καλά, θα τα πούμε τώρα σε λίγο. Βλέπετε ότι δεν έχω βάλει καθόλου αλάτι. Καταπληκτικό. Αριστούργημα. Πιστέψτε με, αριστούργημα. Και πάμε λίγο να μιλήσουμε. Τώρα θα φτιάξω ένα καφέ. Σούπερ. Φτιάξτε το, γιατί καλύτερη συνταγή δεν υπάρχει για το τυροκούλωρο. Δεν υπάρχει, σας λέω. Αν σας άρεσε η συνταγή, όλη η διαδικασία, παρακαλώ, like οπωσδήποτε, έτσι προωθείτε το κανάλι. Σχόλιο, μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και να γράφονται στο κανάλι, εννοείται. Πιο αριστούργημα από αυτό. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τη γεύση. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Θα καταλάβετε μόνο αν θα το φτιάξετε. Και αν θα το φτιάξετε ακριβώς έτσι όπως σας το έχω δείξει. Ακριβώς. Λοιπόν, ούτε λιγότερα, ούτε περισσότερο. Φτιάξτε έτσι και αν δεν θα σας αρέσει θα μου γράψετε και θα σας πω τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτή τη στιγμή η γεύση του είναι ήπια, είναι τόσο τρυφερά μέσα και έχουν μία κρούστα από πάνω πάρα πολύ τραγανή, αλλά τραγανή τόσο όσο, δηλαδή για να σπάσει στο δοντάκι. Δεν είναι ότι θα το κάνετε σαν παξιμάδι, όχι δεν είναι. Λοιπόν, ωστόσο όταν το δαγκώνεις κάνει ένα κράτς και πας μέσα σε ένα τόσο απαλό ζυμάρι που, τι να σας πω,
Καταπληκτικό ζυμάρι. Και αυτό που σας έδειξα, μη το παραζυμώσετε πρώτο, μη βάλετε αλεύρι πολύ, να το μπουκώσετε και να το κάνετε σκληρό ζυμάρι. Το ζυμάρι πρέπει να είναι μαλακό, αλλά να μην κολλάει στα χέρια. Αν σας κολλάει στα χέρια, μπορείτε να βάλετε γάντια ή να βάλετε λιγάκι, πολύ ελάχιστο λαδάκι στα χέρια και να πλάθετε με αυτόν τον τρόπο. Βλέπετε ότι εγώ το ζυμαράκι δεν το έχω ανοίξει με πλάστη, δεν το είδατε πλάστη πουθενά, δεν το έχω χρησιμοποιήσει. Όπως το έφτιαξα, άφησα 10 λεπτά να ξεκουραστεί το ζυμάρι. Τι γίνεται, μέσα σε 10 λεπτά αρχίζει και παράγει γλουτένι και αυτό γίνεται πιο ελαστική η ζύμη και γίνονται πιο αφράτα. Λοιπόν, αφού το έχουμε αφήσει να ξεκουραστεί 10 λεπτά, μετά δεν επιτρέπεται άλλο ζύμωμα, δηλαδή θα πασπαλίστε με λιγάκι αλεύρι για να μπορέσετε να μην σας δυσκολέψει να δουλέψετε το ζυμάρι ή θα το παίρνετε με κουτάλι. Καταρχήν με το κουτάλι που θα σας βοηθήσει, θα έχετε το ίδιο βάρος περίπου, το ίδιο μέγεθος και εκτός των άλλων δεν θα βοηθάει ας πούμε να πάρεις με το κουτάλι να το βάλεις στο χέρι και να πλάθεις κορδονάκια. Θα κάνετε κορδονάκια, μπαστούνάκια έτσι όπως έφτιαξα εγώ, έτσι, και τέτοια μικρά κουλουράκια. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν έχω δοκιμάσει να τα κάνω μεγαλύτερα. Δεν νομίζω ότι το χαρίζει μεγαλύτερο. Είναι πολύ πιο φίνο όταν είναι μικρά κομματάκια, δηλαδή να το προσφέρεις στο καφέ ή στο τσάι σου. Λοιπόν, και τα μεγάλα, εντάξει, πρέπει να είναι, από όσο έχω κάποιες γνώσεις εγώ, πρέπει το ζυμάρι για να φτιάξεις ένα τυροκούλουρο μεγαλύτερο, πρέπει να είναι λιγάκι πιο σκληρό το ζυμάρι, λιγάκι πιο περισσότερο να κρατάει. Γιατί αυτό που έφτιαξα εγώ σήμερα είναι από τα ζυμάρια που είναι πολύ μαλακά. Έχει περίπου την ίδια σύσταση, περίπου σας λέω, δεν είναι ακριβώς, περίπου με το ζυμάρι που είναι με μαγιά, που είναι πάρα πολύ μαλακό. Έτσι, λιγάκι πιο δεμένο είναι αυτό που έδειξα, λιγάκι, ελάχιστα. Λοιπόν, τώρα, έτσι όπως το έχω φάει, να το δοκιμάσω πάλι, γιατί η Λίζα έχει τρελαθεί. Και αυτό το σουσάμι το άτιμο, παιδιά, να μ' αρέσει πάρα πολύ το σουσάμι. Καταπληκτικό, καταπληκτικό. Λοιπόν, τι ήθελα να πω. Έτσι όπως το τρώω, μου είναι πολύ ευχάριστη η γεύση όσον αφορά το τυρί. Λοιπόν, η φέτα αυτή που παίρνω εγώ, θα σας πω ποια φέτα είναι, δεν είναι διαφήμιση. Λοιπόν, είναι μία φέτα η οποία εγώ ανακάλυψα εδώ και καιρό βέβαια. Δεν είναι βαρελίσια, είναι δοχείου, αλλά είναι καταπληκτική. Είναι μία φέτα του Καράλι, τυροκομεία Καράλι. Ήμουνα πάρα πολύ του Κοσταρέλο, έτσι. Όποιος αγαπά τα τυριά ξέρει όλους αυτούς, είναι θεοί αυτοί οι εταιρείες αυτοί, καταπληκτικά τυριά. Ειδικά ο Κοσταρέλος είναι μπουτίκ, δηλαδή έμπαινα μέσα και ήθελα αυτό και ήθελα εκείνο και ήθελα αυτό, δηλαδή τρελαινόμουν. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα τυριά. Τον Καράλι τον ανακάλυψα σχετικά πρόσφατα, έτσι. Και ό,τι έχω δοκιμάσει είναι όλα καλά. Και λέω να πάρω τη φέτα που δεν είχα πάρει ποτέ. Και ήμουνα στο Σκλαβενίτη και καθώς έψαχνα εγώ κάτι στο ψυγείο και τα λοιπά, βλέπω στα κουτιά, ξέρεις πώς είναι δοδόνι, πώς είναι όλα αυτά τα συσκευασμένα τυριά που είναι μέσα σε πλαστικά βαζάκια, με άρμη μέσα και τα λοιπά. Διαβάζω Καράλης. Δεν το παίρνω. Και συγκριτικά με τα άλλα τυριά είναι πιο
οικονομικός. Και είναι η μόνη φέτα, σας το λέω, το εγγυούμε, ενώ μου αρέσει πάρα πολύ η φέτα, μου κάνει, προφανώς έχω δυσανεξία, μου κάνει παλινδρόμηση, έτσι. Λοιπόν, αυτή η φέτα δεν μου κάνει. Τι πιτιά είναι αυτή, δεν ξέρω, ο κύριος είναι πολύ ειδικός στο θέμα αυτό, προφανώς. Πάντως, αυτή η φέτα δεν μου κάνει παλινδρόμηση και δεν μου κάνει καούρα, δεν μου καίει τον ισοφάγο. Ξεκάθαρα. Λοιπόν, μπορεί να είναι η ιδιαιτερότητα του δικού μου του οργανισμού, έτσι, λοιπόν, δεν μπορώ να τα ξέρω. Πάντως, εμένα είναι σούπερ. Αυτή και νομίζω η φέτα βιτίνης, ναι. Λοιπόν, επίσης δεν μου κάνει. Όλα τα υπόλοιπα, ό,τι έχω δοκιμάσει, έχω πρόβλημα. Λοιπόν, και γυρνάμε στο θέμα μας. Αυτό που τρώω εγώ και το νιώθω είναι μία ελαφρώς αλμυρή γεύση με ένα πολύ αφράτο ζυμάρι, έχει κομματάκια φέτας, γι' αυτό όταν την έλειωσα με το πυρούνι, άφησα επίτηδες να είναι λιγάκι, κάποια κομματάκια λιγάκι πιο μεγάλα, δηλαδή για να τα νιώθεις και αν το προσέξετε, φαίνεται ας πούμε τα άσπρα κομμάτια, δεν το έλειωσα εντελώς, δεν το έκανα νιανιά. Λοιπόν, για μένα είναι αρκετή η γεύση του τυριού. Και επειδή είναι παραδοσιακή συνταγή, νομίζω ότι της ταιριάζει πιο πολύ η φέτα, δεν της ταιριάζουν άλλα τυριά, αν και δεν θα το χαλάσουν, η αλήθεια είναι. Οπότε, αν θέλετε πιο τυρένια γεύση, πιο τυρένια σύσταση, πιο τυρένιο μέσα, δηλαδή να είναι λιγάκι πιο συμπαγής, όχι τόσο αφράτο όσο είναι αυτό, μπορείτε να βάλετε κάποια γραβιέρα ή κεφαλοτήρι, έτσι. Και αν θα βάλετε κεφαλοτήρι, θα βάλετε κάνα 100 γραμμάρια, τότε θα τη λιγοστέψετε λίγο την φέτα. Δηλαδή, εγώ έβαλα 250 φέτα, να βάλετε, ξέρω εγώ, 150 τη φέτα και 100 γραμμάρια κάποιο τυρί που σας αρέσει. Δεν θα συνιστούσα δική μου συμβουλή, δική μου άποψη, διότι μιλάμε για παραδοσιακό αρτοπίμπα, κουλούρια. Δεν θα ήθελα αυτά τα δανέζικα, τα ολλανδικά, τα γερμανικά τυριά. Δεν θα το ήθελα τα κίτρινα. Δηλαδή, όχι γκούντα, όχι ρεγκάτο, δεν θα μου άρεσε, πάει αλλού αυτό. Εντάξει. Αλλά σας λέω, για να κάνετε πειραματισμούς και τα λοιπά μπορείτε να το δοκιμάσετε. Εγώ σας λέω πώς είναι ατόφια η παραδοσιακή γεύση. Για μένα είναι super wow. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω επίσης στο ψήσιμο. Το ψήσιμο είναι 25 με 30 λεπτά ανάλογα το φούρνο που έχετε, έτσι. Λοιπόν, κάπου στη μέση του χρόνου, αν θα βάλετε π.χ. 25 λεπτά, νομίζω είναι αρκετά. 25-27, αν το θέλετε δηλαδή λιγάκι πιο αρπαγμένο, δηλαδή πιο σκούρο χρώμα. Αχ, παιδιά, και δεν έχει βούτυρο και μυρίζει βούτυρο. Λοιπόν, τότε κάπου στη μέση του χρόνου, περίπου στα 12-15 λεπτά, στο ίδιο βαθμό, στους 180 που είστε, θα βάλετε λίγο αέρα για το υπόλοιπο χρόνο και τότε θα σκάνει μία κρούστα από πάνω τραγανή. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σημειώσω είναι ότι όσο και να το ψήσετε, εκτός αν θα το κάψετε εντελώς που δεν νομίζω, δεν θα γίνουν τραγανά και μέσα. Δεν γίνεται αυτό γιατί έχουν και ιαούρτι, έχουν αρκετά υγρά. Λοιπόν, έχουν ιαούρτι, έχουν 2 αυγά, έτσι, και το τυρί που λιώνει η φέτα έχει υγρά μέσα. Οπότε δεν θα το κάνει, και εκτός των άλλων, το αλεύρι που βάζουμε που φουσκώνει μόνο του, που έχει μέσα και baking powder και σόδα κτλ. Το οποίο με ένωση όλων αυτών των υλικών
γίνεται πιο αφράτο. Λοιπόν, οπότε μην περιμένετε ακόμα και αν θα το αφήσετε αρκετή ώρα, δηλαδή παραπάνω από 25-30 λεπτά για να κάνει ακόμα πιο τραγανή τη κρούστα, μην περιμένετε μέσα να ψηθεί, μέσα δεν θα ψηθεί, πάλι σας λέω. Θα σας γίνουν τραγανά μέσα έξω μόνο αν θα τα κάψετε. Τελείωσε. Να, ας πούμε αυτό είναι αρκετά ψημένο πάνω, αρκετά ψημένο κάτω, αλλά βλέπετε ότι ναι μεν τραγανό, μέσα είναι μαλακό. Αυτό είναι το ζήτημα στο τυροκούλουρο. Έτσι δεν είναι κουλουράκι ας πούμε που βουτάμε, δεν είναι μουστοκούλουρο που είναι σκληρό λιγάκι και πρέπει να το βουτάμε. Αυτό το τρως έτσι, παίρνεις και του δίνεις να καταλάβει πολύ. Λοιπόν, νομίζω τα κάλυψα όλα. Αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις, θα με ρωτήσετε, θα σας απαντήσω στα γραπτά πλέον. Λοιπόν, αυτά που ήθελα να πω, έχω ανεβάσει ένα βίντεο. Η Λίζα έχει μάθει πλέον, όταν λέω εγώ τη φράση μου που την ατάκα είμαστε στο Melody of Taste κτλ. Και την ώρα που λέω η Λίζα αρχίζει και πηδάει, πηδάει πάνω μου. Έχω βγάλει ένας μαθητής μου προχθές, είχε βγάλει ένα μικρό βιντεάκι και το έχω βάλει στο shorts, δείτε το, πολύ γέλιο. Λοιπόν, στην αρχή εγώ δεν το πίστευα ότι το έχει συνδυάσει έτσι και μετά το είχα επαναλάβει 2-3 φορές πριν μερικές μέρες, λέω κοίταξε να δεις, έχει μάθει. Λοιπόν, αυτά είναι, αυτά κερδίσανε στο δημοψήφισμα που κάναμε, μου έκανε τρομερή εντύπωση, γιατί εγώ περίμενα να μου πείτε νηστίσιμα και φθεδάκια με φακές και ξαφνικά ανέβηκε αυτό, λέω οκ, εντάξει, αλλά το επόμενο βίντεο είναι νηστίσιμοι κεφτέδες με φακές, να προλάβετε να φτιάξετε, να φάτε την τελευταία εβδομάδα της νηστείας, έτσι, λίγο πριν την γιορτή. Για το χρόνο σας είπα, για τον αέρα και αντιστάσεις σας είπα, για τα τυριά σας είπα, αλεύρι όποιο σας αρέσει, αλλά αυτό που φουσκώνει μόνο του. Αν θελήσετε να φτιάξετε με αλεύρι για όλες τις χρήσεις, εννοείται ότι θα βάλετε γύρω στα 10 με 12 γραμμάρια baking powder μέσα. Έτσι, γιατί έτσι δεν θα φουσκώσει αλλιώς. Και νομίζω τα κάλυψα όλα. Ήμασταν. Τώρα έρχεται, άκουσε το είμαστε και είναι απέναντί μου στην καρέκλα μου που κάθομαι εγώ. Έχει σηκώσει το κεφάλι, τα μάτια της είναι έτσι. Μακάρι να είχα δεύτερη κάμερα τώρα να το κατέβηκε. Είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα. Το μπελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα. Και τον οπερατέρ. Σας φιλώ πολύ, να μου είστε καλά. Καλή Κυριακή, καλή εβδομάδα να έχετε. Όχι, μετά θα σου δώσω. Καλή εβδομάδα, τα φιλιά μας, την αγάπη μας, να μου είστε καλά. Γεια σας.